Έδωσε μου χεράκια. Θέλω την προσοχή σου. Ναι. Την έχω. Ναι. Ωραία. Τον τελευταίο καιρό, όταν θέλεις κάτι, μερικές φορές κλαις, χωρίς να μου έχεις εξηγήσει τι είναι αυτό που θέλεις. Και εγώ τότε τι σου λέω? Να πάρω το χρόνο. Τι σου λέω? Να πάρω το χρόνο μου. Να πάρεις το χρόνο σου. Αυτό γιατί στο λέω? Για να ηρεμήσεις και να έρθεις μετά όμορφα να μου πεις τι είναι αυτό που ήθελες. Δεν είναι καλύτερα έτσι? Για κοίτα με. Μήπως έχεις να με ρωτήσεις κάτι κι εσύ? Τι? Και είναι και μεγάλη. Ορίστε. Και είναι και μεγάλη. Αν κλαίνε οι μεγάλοι, Ναι. φυσικά και κλαίνε οι μεγάλοι. Όλοι οι άνθρωποι κλαίνε. Και οι μεγάλοι. Και είναι εντάξει να κλαίμε μερικές εσύ? φορές. Και εγώ. Και εγώ μερικές φορές όταν πιέζομαι ή σκέφτομαι πάρα πολλά πράγματα ή κλαίω, ναι. Και εγώ. Αλλά είναι εντάξει αυτό.